Ο βαρώνος Όλγιν και ο επίσκοπος Χάρφορντ κλέψανε τα χρήματα από τις εισφορές των φόρων, κατορθώνοντας να κατηγορήσουν τον Ρομπέν και τους φίλους του. Ο Ρομπέν είναι αποφασισμένος να ξαναπάρει τα χρήματα και να τα επιστρέψει στους φτωχούς ανθρώπους της πόλης. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να μπει νύχτα στο κάστρο, κινδυνεύοντας όχι μόνο ο ίδιος, αλλά και οι άλλοι. Ρομπέν των δασών. Η εκδίκηση των ληστών. Συγχαρητήρια, αγαπητέ μου Βαρώνε. Το σχέδιό σου ήταν καταπληκτικό. Ναι, και άξιζε να δεις αυτούς τους παράνομους να κατηγορούνται γι' αυτό. Έλα, δώσε το σε μένα. Όχι. Όχι, δεν το πιστεύω. Ο Όλγιν μας την έφερε πάλι. Χάσαμε την ώρα μας. Αυτό μπορεί να καταστρέψει τη φήμη μας. Μας κορόιδεψαν. Και τώρα που όλα τελείωσαν και κανένας δεν μας υποπτεύεται και ο χρυσός είναι όλος δικός μας, θα ήθελα να πάρω το μερίδιο που μου αναλογεί, Βαρώνε. Εντάξει, επίσκοπε, αν αυτό είναι που θέλεις. Ο ήχος του χρυσού που πέφτει πάνω στο χρυσό είναι υπέροχος. Είναι ο μόνος ήχος που θα μπορούσα να ακούω όλη τη μέρα. Επίσκοπε, θα ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Ως άνθρωπος που έχεις πάρει όλους αυτούς τους ιερούς όρκους, τι τα κάνεις όλα αυτά τα χρήματα? Ας πούμε απλώς ότι έχω κάποιες ανάγκες. Δεν είναι υπέροχο το χρώμα τους? Ο τρόπος που λάμπουν. Ήθελα να σε ρωτήσω, η Κλείο και οι άλλοι υπότες του Μαύρου Ρόδου κατάλαβαν τίποτα για το σχέδιό σου? Μην ανησυχείς, επίσκοπε. Δεν θα μας δημιουργήσουν πρόβλημα. Είναι πεπισμένοι ότι απέτυχαν στην αποστολή τους να προστατέψουν το χρυσό. Οι υπότες του Μαύρου Ρόδου κυνηγάνε ήδη τους παράνομους. Τι γνώμη έχεις για την μεγαλοφυή κατασκευή μου? Κάθε κάστρο θα έπρεπε να έχει κάτι τέτοιο. Και αυτό είναι όλο. Αυτή είναι μεγάλη πολυτέλεια, Βαρώνε. Μπορείς να κρύψεις πράγματα μέσα στο σκοτάδι. Κανείς δεν θα μπορούσε να φανταστεί ποτέ πως ο χρυσός είναι κρυμμένος κάτω από ένα κρεβάτι. Όντως έτσι είναι. Καληνύχτα και όνειρα γλυκά, καλέ μου παλιόφιλε. Σε ευχαριστώ. Όνειρα γλυκά και σε σένα. Όχι, δεν μπορεί να μου ξανασυμβαίνει. Αρχηγέ, μην ανησυχείς. Αυτός ο παλιόλγιν, τι λέτε να τα έκανε όλα αυτά τα χρήματα, παιδιά, Υποθέτω πως δεν θα μάθουμε ποτέ. Είμαστε πολύ χαζοί. Μας έκανε να φαινόμαστε τελείως ερασιτέχνες. Πώς, τι εννοείς? Τι είναι αυτά που λες, Will? Είναι φανερό ότι ο Όλγιν πήρε τα χρήματα για τον εαυτό του. Με τον τρόπο αυτό εκείνος γίνεται πλούσιος και εμείς κατηγορούμαστε για τη ληστεία. Ο χρυσός ίσως να βρίσκεται ακόμα στο κάστρο. Μα πώς γίνεται? Νομίζω πως ο Will έχει δίκιο. Νομίζω πως ο Όλγιν μας κορόιδεψε ξανά. Αυτό που λέτε είναι ότι εγώ, αρχηγός των παρανόμων και του Σέργουτ, πιάστηκα κορόιδο. Δεν το αντέχω. Πάρε αυτό, αρχηγέ. Χιου, όταν ο αρχηγός θυμώνει, το εννοεί. Αν ο Will έχει δίκιο, και πιστεύω ότι μπορεί να είναι και έτσι, δεν μπορούμε να κάτσουμε με σταυρωμένα τα χέρια όταν οι φτωχοί άνθρωποι βασανίζονται και δεν μπορούμε να αφήσουμε τον Όλγιν να τη γλιτώσει. Ρομπέν. Πρέπει να πάρουμε τα χρήματα. Έχει δίκιο. Ακούστε με. Πρέπει να δράσουμε. Πρέπει να κάνουμε κάτι για το καλό αυτών των φτωχών χωρικών. Ακούστε τι έχω κατά νου. Πρώτα απ' όλα πρέπει να μπούμε στο κάστρο και να ξαναπάρουμε το χρυσό. Και αυτή τη φορά δεν θα επιστρέψουμε με άδεια τα χέρια. Μάτς, θα πας μεταμφιεσμένος. Ό,τι πεις εσύ, αρχηγέ.
Τι νύχτα κι αυτή. Νιώθω υπέροχα. Είχα χρόνια να κοιμηθώ τόσο καλά. Κι εγώ κοιμήθηκα τον ύπνο του δικαίου. Ανενόχλητος και ήρεμος. Καταπληκτικά. Η σημερινή μέρα θα είναι υπέροχη. Θα ήθελα να σου ζητήσω κάτι. Ήλπιζα πως θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω για ένα μικρό διάστημα το εργαστήριό σου. Γιατί όχι. Όμως τι το χρειάζεσαι? Αυτό είναι το δικό μου μυστικό. Μόλις όμως ολοκληρώσω θα σου πω περί τίνος πρόκειται. Κατά κάποιο τρόπο είναι έκπληξη. Εντάξει, όπως θέλεις. Σας παρακαλώ, κύριε, μάζευα αυτά τα άγρια μανιτάρια στο δάσος όλο το πρωί. Είναι τα καλύτερα που υπάρχουν εδώ γύρω. Φαίνονται υπέροχα. Δεν έχω ξαναδεί παρόμοια. Είναι πολύ καλά και αν δεν τα πουλήσω, τότε σίγουρα οι γονείς μου θα με χτυπήσουν. Εντάξει. Κανείς δεν μπαίνει στην κουζίνα μου. Θα τα αγοράσω όλα. Σταμάτα να κλαις. Σταμάτα. Σας ευχαριστώ. Πες μου λοιπόν, μικρέ Τζον, γιατί δεν είναι ο Μάτς μαζί μας? Μην ανησυχείς, πουλάει μανιτάρια στο κάστρο. Μανιτάρια? Ναι, όμως αυτά βλέπεις δεν είναι συνηθισμένα μανιτάρια. Μια μικρή μπουκιά από αυτά και κοιμήθηκες αμέσως. Κατάλαβα. Αυτό μπορεί να τακτοποιήσει τους στρατιώτες. Εκπλήσωμαι, ξέρεις. Δεν πίστευα ότι θα ενέκρινες μια τέτοια αποστολή. Παρά είσαι καλός. Κοίτα, θα έκανα τα πάντα για να βλάψω τον Όλγιν. Ωραία λοιπόν. Θα κάνω τα πάντα για να πάρεις αυτό που θέλεις. Στο υπόσχομαι. Κυρίες και κύριοι, εγώ, ο βασιλιάς Όλγιν, είμαι ο πιο πλούσιος και ο πιο ισχυρός βασιλιάς στον κόσμο. Ησυχία! Όλοι θα υποκλίνονται σε μένα όταν θα γίνω βασιλιάς. Θα έρθει η ώρα μου. Θα πρέπει να είμαι πολύ προσεκτικός αν θέλω να γίνω βασιλιάς. Πού είναι αυτός ο επίσκοπος? Τι κάνει στο εργαστήριό μου? Όχι, δεν μου μοιάζει καθόλου. Μα σου μοιάζει, επίσκοπε? Όχι, δεν έκανε σωστά τα μάτια, κοίτα. Όχι έτσι, πρέπει να το κάνεις σωστά ή θα... Τώρα είναι καλύτερα. Μπορώ να σε αφήσω να το τελειώσεις. Μόνο κοίταξε να μην αργήσεις πολύ. Μάλιστα, κύριε. Δεν θα αργήσω. Πώς τα πήγες, Ματς? Ακριβώς όπως το σχεδιάσαμε. Θα πρέπει να έχουν αποκοιμηθεί όλοι. Ματς, δεν μπορείς να μπεις στο κάστρο ντυμένος έτσι? Ναι, μα... Η αποθήκη τροφίμων. Κρίμα πάντως. Κρίμα που δεν είναι αυτό που ψάχνουμε. Είσαι τρελός? Αυτά τα φαγητά έχουν μια μικρή περιουσία. Λοιπόν, να τα μαζέψουμε και ας πάρουμε μαζί μας όσα περισσότερα γίνεται. Δεν έχουμε χρόνο. Έχουμε έρθει εδώ για να βρούμε το χρυσό. Βάζω στοίχημα πως θα βρίσκεται στα διαμερίσματα του Όλγιν. Το πιθανότερο είναι να κοιμάται μαζί του. Υπάρχουν και τα μπουντρούμια. Ίσως να πρέπει να ψάξουμε πρώτα εκεί, Η Μάριαν έχει δίκιο. Να ψάξουμε πρώτα στο υπνοδωμάτιό του. Επιμένω να ελέγξουμε τα μπουντρούμια. Μικρέ Τζον. Γιατί δεν χωριζόμαστε? Αυτή είναι καλή ιδέα. Ο Ρομπέν ποτέ δεν συμφωνεί μαζί μου. Αρχηγέ, κάποιος είναι εκεί. Μάλλον πρέπει να ρίξουμε μια ματιά. Δεν νομίζω πως ο χρυσός είναι εδώ, αρχηγέ. Με τρόμαξε. Κοίτα, αρχηγέ, είναι ένα άγαλμα του επισκόπου Χάρφορντ. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τόσο άσχημο. Έλα, αρχηγέ, ας φύγουμε γρήγορα από εδώ. Έφτιαξε άγαλμα για τον εαυτό του. Τι άνθρωπος. Αρχηγέ, πάμε.
Είσαστε έτοιμοι? Ας το κάνουμε. Κοιμούνται. Ωραία, έφτασε η στιγμή. Αχα. Εσύ, ξύπνα. Έλα, ξύπνα. Τι συμβαίνει? Θα σε καταδιώκω, Όλγιν. Κάθε φορά που θα κοιτάζεσαι στον καθρέφτη, θα βλέπεις το πρόσωπό μου. Για κάθε σου νίκη θα βασανίζεσαι 10 φορές παραπάνω. Θα πληρώνεις για κάθε ζωή που καταστρέφεις. Θέλω να γίνω βασιλιάς. Θέλω να γίνω βασιλιάς και... Μιλάει στον ύπνο του. Ακόμη και κοιμισμένος είναι ο ίδιος. Ο άνθρωπος είναι κακός. Ποιος είναι εκεί? Είναι κάποιος εκεί? Μην προσπαθήσεις να το ξυπνήσεις, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Περίεργο. Κάτι τρέχει εδώ. Νομίζεις πως έχουμε αρκετό υλικό για να τελειώσουμε το άγαλμα? Βεβαίως. Και αν ακόμα δεν φτάσει, μπορούμε να πάρουμε Ας συνεχίσουμε τη δουλειά τότε. Εντάξει. Ματς, είσαι σίγουρος ότι πούλησες όλα τα μανιτάρια? Είμαι σίγουρος, όμως φαίνεται πως δεν τα έφαγαν όλοι. Ρομπέν! Βρήκατε το χρυσό? Όχι, δεν τον βρήκαμε. Ψάξαμε παντού, όμως φαίνεται ότι δεν βρίσκεται εδώ. Σου το είπα! Πρέπει να βρίσκεται στα μπουντρούμια. Πάμε να δούμε αν έχω δίκιο. Κοιτάξτε εδώ! Κοιμάται βαθιά. Αυτό με βάζει σε πειρασμό. Αυτή η διακόσμηση είναι πολύ άσχημη. Έχει πολύ κακό γούστο. Τι κάνει αυτό? Τι έκανες πάλι, μικρέ Τζον? Πρόσεχε, Ματς. Ματς! Τι έκανα? Τι έγινε πάλι? Το μόνο που έκανα ήταν να τραβήξω το σκηνή. Κοιτάξτε εκεί. Είναι απίστευτο. Ελάτε, πάμε. Οδηγεί στο σημείο που βρίσκεται ο θησαυρός. Ένας μόναχα τρόπος υπάρχει για να μάθουμε. Πάμε να δούμε. Κοιμούνται όλοι. Κάτι πολύ παράξενο συμβαίνει εδώ. Ορίστε, αυτό είναι το τελευταίο φορτίο. Ωραία. Αναρωτιέμαι όμως, πού είναι ο αρχηγός? Τώρα καταλαβαίνω. Αυτό είναι κάτι οργανωμένο από τους παρανόμους. Πλησιάζουμε στο χρυσό, το νιώθω. Ελπίζω να έχεις δίκιο. Βαρώνε, Όλγιν. Βαρώνε, Όλγιν. Βαρώνε. Τι στο... Τι θα κάνουμε τώρα? Μόνο ένα από αυτά θα μας οδηγήσει στο θησαυρό. Αν τραβήξουμε το λάθος, ίσως να ενεργοποιήσουμε κάποιο είδος παγίδα. Ας τα κοιτάξουμε πιο προσεκτικά. Είναι αδύνατον. Είναι όλα ακριβώς τα ίδια. Δεν θα μπορέσουμε να διαλέξουμε το σωστό. Ναι, αυτό ίσως να είναι δύσκολο. Αυτό στα αριστερά. Όχι, αυτό στα δεξιά. Και οι δύο κάνετε λάθος. Πρέπει να είναι αυτό στη μέση. Τι κάνουμε λοιπόν? Είχα ακούσει για αυτό το μυστικό θάλαμο. Δεν πίστευα όμως ότι υπάρχει μέχρι σήμερα. Για να δούμε. Εντάξει, φύγετε από τη μέση. Ξέρω πώς δουλεύει.
Είσαι σίγουρος? Αυτός ο άντρας τράβηξε το μεσαίο σκηνή, οπότε ξέρουμε ότι δεν είναι το σωστό, έτσι. Ας δοκιμάσουμε λοιπόν το δεξί. Ούτε αυτό είναι το σωστό. Θα τα τραβήξουμε όλα μέχρι να βρούμε το σωστό. Έτοιμοι? Έρχεται! Να το! Μικρέ Τζον, δεν μπορούμε να τα πάρουμε όλα. Τρελάθηκες, Ρομπέν! Θα τα αδειάσω όλα! Μη γίνεσαι άπλιστος, η άμαξα γέμισε, μικρέ Τζον. Άκουσέ με! Τα θέλω όλα! Ο Will έχει δίκιο, μικρέ Τζον. Θα πρέπει να τα αφήσεις. Είπα όχι! Δεν είναι αρκετά! Έχουμε πάρει μονάχα ένα μικρό μέρος του θησαυρού και εγώ θέλω να τον πάρω όλο! Τι συμβαίνει? Ξύπνησε! Πάμε να φύγουμε από εδώ! Φύγαμε! Περιμένετε, ποιος είναι εκεί? Αφρουδί, κάποιος με κλέβει! Βαρώνε Όλγιν. Ποιος είναι εκεί? Τι θέλεις? Βαρώνε Όλγιν. Ή καλύτερα να σε λέω βασιλιά Όλγιν, όπως σε ξέρουν όλοι. Ρομπέν το δασόν? Μας κορόιδεψες με τις άμαξες. Όμως σου είπα ότι δεν πρόκειται να τα παρατήσω ποτέ. Σε προειδοποίησα ότι θα πολεμήσω με όλη μου τη δύναμη, Όλγιν. Να είσαι σίγουρος γι' αυτό. Έχε γεια! Να σε πάρει! Δεν έχουμε χρόνο! Πρέπει να πάμε πιο γρήγορα! Έχουμε απομακρυνθεί. Ελάτε, πάμε! Όσα, κύριε. Όχι! Αρχηγέ! Είναι από πίσω μας! Και λοιπόν... Μικρέ Τζον, πρέπει να κάνουμε κάτι, αλλιώς θα μας πιάσουνε. Τα άλογα δεν μπορούν να πάνε πιο γρήγορα! Το φορτίο είναι πολύ βαρύ για αυτά! Ακούστε, αυτά είναι που κλέψαμε για σας από το βαρόνο Όλγιν. Τι κάνεις, Ρομπέν? Ποιοι είναι αυτοί? Είναι Ρομπέν το δασόν! Δεν χρειάζεται να τα δώσεις όλα! Πρέπει να ελαφρύνουμε το φορτίο για να πάμε πιο γρήγορα. Δεν το πιστεύω! Ένα πράγμα που δεν θέλω με τίποτα να κάνω είναι να δώσω αυτά! Τι είναι αυτά που λέτε? Εννοείται ότι αυτά τα παλιόπαιδα γλίτωσαν. Προσπάθησαν ακόμη και να με σκοτώσουν. Βαρώνε. Τι στο καλό συμβαίνει? Αυτοί οι ληστές έξαλλος. επιτέθηκαν στο κάστρο μου εχθές το βράδυ. Ο Ρομπέν το δασόν ήταν στο υπνοδωμάτιό μου. Ευτυχώς που είσαι ασφαλής. Όμως αγαπημένε μου Βαρώνε, τι στο καλό έπαθε το μουστάκι σου? Τι? Το μουστάκι μου εξαφανίστηκε. Όλα τα πορτρέτα μου θα πρέπει να ζωγραφιστούν ξανά. Ναι, όμως είσαι ζωντανός και αυτό είναι που έχει σημασία. Δεν έχω την απέτηση να καταλάβεις. Τι είναι αυτό? Λοιπόν, με το μερίδιο των χρημάτων μου κατασκεύασα ένα χρυσό άγαλμα. Είναι ένα αριστούργημα. Δεν συμφωνείς, αγαπημένε μου Βαρώνε? Αυτός δεν είμαι εγώ! Όχι, δεν είμαι εγώ! Αυτό είναι απέσιο, επίσκοπε. Ας πρόσεχες. Αχ, 2 λεπτά! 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 2
Αυτό είναι. Μόνο αυτό μας έμεινε. Αυτό και το μουστάκι του Όλγιν. Μην αφήνεις να σε πάρει από κάτω. Τα πήγαμε καλά. Σκέψου πως θα νιώθει ο Όλγιν. Το ξέρω! Όμως δεν χρειαζόταν να τα δώσουμε όλα! Θα φτιάξω τη διάθεσή μου τρώγοντας ό,τι έχει απομείνει. Τα καταφέραμε. Ναι, και την ίδια στιγμή δώσαμε ένα καλό μάθημα στον Όλγιν, σωστά. Αυτός δεν θα το μάθει ποτέ.